2005 και άρχισαν να ρίχνουν site τα οποία τους ενοχλούσαν, ανθρώπους που καταπίεζαν κόσμο, site Υπουργείου Δικαιοσύνης, Οικονομικών, Αστυνομίας. Προειδοποιούν και καλά την ελληνική κυβέρνηση ότι αν συνεχίσετε με αυτόν τον τρόπο, τότε και εμείς θα κάνουμε κάτι. Και έχουμε τα μέσα να κάνουμε πολλά. Ζούμε σε μια εποχή που προσπαθούν όλο και περισσότερο να λογοκρίνουν την ελεύθερη γνώμη. Και εμείς θέλουμε ελεύθερη γνώμη, διακίνηση ιδεών, προστασία προσωπικών δεδομένων. Σε μια τέτοια εποχή που η λογοκρισία έχει αρχίσει να γίνεται πολύ έντονη. Παρουσιάζονται σαν μια ομάδα η οποία επιτίθεται σε διάφορα blog, δείχνουν ότι έχουν καλές διαθέσεις και τα κείμενα που βγάζουν για διάφορα άλλα ζητήματα τα οποία συμβαίνουν είναι σωστά τοποθετημένα. Προσπαθούν να περάσουν ένα μήνυμα μέσα από το ίντερνετ, χακάροντας. Οκ, είδαμε το βιντεάκι, οκ, αλλά δεν περνάνε κάτι παραπάνω. Μετά ξεχνιούνται. Και επειδή ξεχνάνε και εύκολα οι άνθρωποι, ή θα έπρεπε να γίνεται συνεχώς ή να προσπαθούν να το κάνουν και με άλλα μέσα, με άλλους τρόπους και έξω στο δρόμο. Έχουν υποκλέψει από παντού email, τηλεφωνήματα, πάντα όλα. Ό,τι μπορεί να βρει στο ίντερνετ, βέβαια δεν έχει κυκλοφορεί. Το έχουν. Είναι hacker. Άμα έχεις γραμμή τηλεφώνου και ρεύμα, έχεις ίντερνετ. Σου λένε βασικά ρε παιδί μου ότι ανώνυμος μπορεί να είναι οποιοδήποτε. Γιατί το κάνουν κρυφά. You know, they're everywhere, like they're in the media, they're in newspapers, and of course online. I mean, they had a huge effect with SOPA and the internet censor hack websites, and they shut them down. I think they really put their point across a lot. Είναι παράνομο, δεν είναι σωστό να γίνεται αυτό. Να εκφράζεται, αλλά επώνυμα. Η έκφραση είναι δημοκρατικό δικαίωμα. Υπάρχει ανωνυμία και προστασία. Άλλο προστατεύομαι και άλλο είμαι ανώνυμος και έχω έτσι το δικαίωμα να τρομοκρατώ κόσμο, το μιλάω άσχημα, το να γράφω άσχημα πράγματα, το να μπαίνω, να κλέβω προσωπικά δεδομένα και όλα αυτά στα πλαίσια της ανωνυμίας. Και στην επωνυμία κινδυνεύεις και στην ανωνυμία κινδυνεύεις. Ο κόσμος φοβάται να μιλήσει ανοιχτά και επώνυμα. Να υπάρχει και ανωνυμία αρκεί να είναι σε πλαίσια του ότι δεν καταπατώ τα ανθρώπινα δικαιώματα. Δεν συμφωνώ απόλυτα. Εντάξει, να αντιδράσει ο κόσμος, αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο. Το βλέπω σε κινήματα, πολλά ανησυχία για τον άλλον. They kind of really want to be a shadowy organization. I just don't think I could ever fit the image to be a member of Anonymous. Like, I don't think I'd ever wear the mask or anything. Η μάσκα βασικά από τη Φορβεντέτα δεν είναι από την ταινία, είναι και καλά το πρόσωπο εκείνου του Άγγλου που πρώτη φορά είχε κάψει το Parliament, remember, the 5th of November. Την αλήθεια και την πόζα. Ο καθένας μπορεί να αναρτήσει το οτιδήποτε που μπορεί να μην είναι η άποψή του, μπορεί να είναι παραγωγή άποψης άλλων. Είναι δύσκολο το να γνωρίζεις ότι κάτι είναι αυθεντικό και ότι κάτι ισχύει. Αν παρατηρήσεις και τις διαφημίσεις τους, είναι έτσι πολύ στυλιζαρισμένες και έτσι τρομακτικές κάπως. Οπότε δεν ξέρω αν είναι όλο ένα παιχνίδι, θεαθή είναι ή αν όντως κάνουν κάτι το οποίο θα κρατήσει. Σε μεγάλο βαθμό υπάρχει κάτι ψεύτικο σε όλα αυτά. Να κάνεις πράγματα όχι ανώνυμα. Ανώνυμη, φθηνά και επώνυμα. Άλλο το ανώνυμο, άλλο το επώνυμο. Η ανωνυμία είναι πάντα επικίνδυνη να πούμε. Η ανωνυμία τους δίνει μεγαλύτερη δύναμη. Αυτοί το κάνουν τελείως παράνομο όλο αυτό. Οπότε δεν γίνεται να δείξουν και τα πρόσωπα τους. Δεν είναι επώνυμη, τι ανώνυμη να είναι, δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή, τι πάει ο καθένας είναι ανώνυμος και κάνει ό,τι γουστάρει. Σαν να επιστοχωρούν στον κόσμο να έχουν κάτι που φοβούνται. Δεν νομίζω ότι είναι θαραλέοι. Συμφωνώ με τον τρόπο τον οποίο αντιμετωπίζουν τα πράγματα. Ο τρόπος δράσης όχι, με βρίσκει αντίθετο. Γιατί σου λέω και πάλι ότι ίσως η υπόγεια εξυπηρετεί κάποια συμφέροντα. Και αυτά τα συμφέροντα φέρνουν μεγαλύτερα δεινά στην ανθρωπότητα, ελέγχοντας περισσότερο τους ανθρώπους, περισσότερα συστήματα παρακολούθησης. Πάει να πει ότι ασκούν κάποια πίεση. Αν ήταν ανώνυμοι, δεν θα συζητάγαμε και για αυτούς. Μπορούμε να καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει τριγύρω μας και να αντιστεκόμαστε σαν άνθρωποι. Όχι πετώντας πέτρες, αλλά με τον τρόπο μας, με τις πράξεις μας και με το πώς αντιμετωπίζουμε γενικά τα πράγματα. Είμαστε όλοι δυνατοί να κάνουμε τις αλλαγές που θέλουμε. Απλώς πρέπει να αρχίσουμε να τις κάνουμε. Ανώνυμοι, γιατί είμαστε όλοι ανώνυμοι ουσιαστικά, αλλά είμαστε η μεγαλύτερη δύναμη. Είμαστε όλοι. I think that anonymity is a really important part of being online. Governmental purposes, like keeping our population in check,
So we're going to make anonymity impossible. Like everything is tracked, everything is watched. I think that's dangerous. But I think at the same time, being entirely anonymous is too much like anarchy, too much chaos. I'll do whatever I want because I can. Because if you're entirely anonymous, you can do whatever you want. You can really get away with it. And it's really easy to get away with things online. Το Wikileaks είναι ένας τύπος, είναι ένα site βασικά, έτσι. Πίσω από αυτό το site κρύβεται ένας τύπος, ο οποίος επέκλεπτε για πολλά χρόνια υπηρεσιακά email, συνομιλίες κρατών, υπουργών, έχει φορολογικές δηλώσεις, ξέρω εγώ, ή περιουσιακά στοιχεία από τους μεγάλους, έτσι. Το θεώρησε ότι είναι άδικο να συμβαίνουν όσα συμβαίνουν και άρχισε να ρίχνει στο ίντερνετ πληροφορίες για το ότι ό,τι συμβαίνει γύρω μας τον τελευταίο καιρό. Που έχουμε πόλεμο, κακά τα ψέματα. Τι πόλεμο? Οικονομικό. Ποιο είναι αυτός ο πόλεμος? Η ιδέα είναι να ξυπνήσουν οι άνθρωποι, επιτέλους, και να καταλάβουμε ότι εμείς έχουμε τη δύναμη, όλοι εμείς. Σίγουρα ασκούν κάποια πίεση, αλλά δεν ξέρω αν η πίεση που ασκούν κάνει κάτι. Το θέμα είναι να τρομοκρατήσει και να γίνει κάτι μέσω αυτής της τρομοκρατίας. Σίγουρα είναι ότι τους κυνηγάνε πάρα πολύ, που σημαίνει ότι όντως κάποιος έχει αρχίσει να φοβάται. Πιστεύω ότι αυτά που λένε είναι όλα πέρα και πέρα ειλικρινά. Και συμφωνώ μαζί τους. Μακάρι δηλαδή να τα ακούσουν κάποιοι που πρέπει να τα ακούσουν. Αυτός ο τρόπος δράσης περνούν στην κοινωνία κάποια μηνύματα και εμείς τα λαμβάνουμε. Τα βλέπουμε, τα ακούμε και δεν έχει σημασία τώρα αν είναι ξαφνός, μελαχρινός, μουσι ξυρισμένος ή τι φάτσα έχει, τι μούτρο έχει. Καλά κάνουν, γιατί αυτό όταν προσπαθούν να κάνουν κάτι και βγουν έτσι με το πρόσωπό τους, θα τους είχαν ήδη συλλάβει. Καλά είναι που κρύβονται. Ναι, γιατί αλλιώς θα τους κυνηγήσουν και θα τους κλείσουν, θα τους φημώσουν, θα τους κλείσουν το στόμα. Καλά κάνουν. Είναι σωστό το να μην χρησιμοποιείς όνομα στο οτιδήποτε. Δεν με επηρεάζει ιδιαίτερα που κρατάνε την ανωνυμία. Αυτό που προσπαθούν να κάνουν είναι να ξυπνήσουν τον κόσμο, όχι να δημιουργήσουν μια οργάνωση του τύπου είσαι μαζί μας ή αν δεν είσαι μαζί μας είσαι εναντίον μας. I think you can be anonymous because isn't that the point of democracy, that you're supposed to vote and no one's supposed to know who you voted for. They use the internet and they use what their people say to jail them, to put them in jail because it's not anonymous and they don't have freedom to say these things. And they don't have freedom of speech because it's not anonymous. Anonymity of the internet serves a really good purpose in freeing up a lot of people who generally wouldn't be able to have the opportunity to speak. Εντάξει, ελευθερία έχουμε, δημοκρατία έχουμε. Λένε στα λόγια. Πάνε να πεις κάτι αντίθετο που τους αρέσει και αρχίζουν και το πετροβολάνε. Σε πιάνουν, τους πιάνουν. Πάνε με τα μεγάλα συμφέροντα κόντρα, θα τους κυνηγάγανε έτσι κι αλλιώς. Καλά κάνουν και κρύβονται πίσω από τη μάσκα. Λένε αυτά, παίρνουν αυτά που θέλουν. Καλά είναι. Δεν είναι ότι είναι κάτι κακό και δεν πειράζει. Ας μην τους ξέρουν τις φάτσες. Απλώς την ιδέα του. I think it changes from time to time. I think we're learning that with things like Facebook. You know, we have to take responsibility for the things we put online. When most people use the internet, because most people are not a part of Anonymous. Most people, they don't really care. They just want to use the internet. Σε όλη την ιστορία αυτή ήταν η ουσία, να νομίζεις ότι είσαι αδύναμος. Είναι καλό το γεγονός ότι υπάρχουν 5-10 άνθρωποι που να το σταματήσουν. Είμαι υπέρ σαν ομάδα. Υπάρχει κόσμος που δεν το βλέπει εντελώς θετικά αυτό που κάνουν. Γιατί είναι μια οργάνωση που λέγεται ανώνυμη. Καλά κάνουν. Τους υποστηρίζεις? Εγώ ναι. Συμφωνώ με αυτούς. Δεν πρέπει να έχει μια ταμπέλα, εγώ είμαι εκεί. Ή εγώ ανήκω εκεί. Δεν ανήκεις, είσαι ήδη. Απλώς πρέπει να το συνειδητοποιήσεις. Είμαστε ιδιαίτερα άτομα, δεν είμαστε μάζα. Ξεχωριστά λουλούδια, δεν είμαστε ένας κήπος. Αυτό. Freedom of choice. You have no choice. Freedom of choice. You have no choice. Freedom of choice. You have no choice.
μάλλον είδες το ξεκίνημα σε κάτι τέτοιο. Πρέπει να λάβεις και το μήνυμα για κάτι τέτοιο. Την ώρα που κάνω αυτόνομα μουσική, κάποιοι επέλεξαν να έχουνε τον πρώτο λόγο στην προσωπική ζωή μου. Μπαίνουνε. Το βλέπω, το θέμα είναι τι κάνω. Πως αντιδρώ στο κάλεσμα, το αρνήθηκα ή το απολαμβάνω. Την ιδιωτικότητά μου βγάλαν απ' την πρίζα. Και έχω μία ευκαιρία να το κόψω απ' τη ρίζα. Είναι στο χέρι μου να ξέρω τα όρια και τα πρέπει μου. Ξέρω να εκτιμώ και όπου αυτό δεν βλέπω τσέπη μου. Δεν περιμένω να με κάνουν άνθρωπο, θα γίνει από μόνο του. Εγώ άχτη με το άκτα και τους νου. Πόσο πια η φωνή του λαού θα είναι στην αφάνεια. Πληρώνουν με ζωές τα δάνεια. Υπάρχει αδράνεια, ανήποροι κι άλλα προβλήματα στην επιφάνεια. Άκτα, ο λόγος βενζίνη χωρίς οκτάνια. Σήμερα πληρώνεις για όσα δεν θες. Χωρίς ενοχές θα σου ρίξουν πρόστιμο για το τι λες. Ακόμα κάνε τον προσωπικό σου αγώνα. Φόρεσε τη μάσκα σου και κόντρα στον κανόνα όρμα. Δεν συμφωνούμε πια σε κάθε συμφωνία σας. Έξω από τα σπίτια μας θα μείνει η αστυνομία σας. Όσο οι κινήσεις μας θα είναι στην εποπτεία σας. Πίσω από